λεοντάρια στεσράκι στα βουνά, σπηλιές να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε απ' τον κόσμο για τη μικρή σκλαβιά, να χάνομεν αδέλφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους, τα παιδιά μας κι όλους τους συγγενείς. Αλλιώνε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνης σκλαβιά και φυλακή. Αλλιώνε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνης σκλαβιά και φυλακή. Της ωφέλει αν ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάσου πως εψέλουν τα φόρα στη φωτιά. Εσείς τραγουμάνος αφαίνεις να σταθείς, ο τυράννος αδίκος σε κάνει να χαθείς. Δουλεύεις όλη μέρα σε ό,τι κι αν σε πει, κι αυτός πασχίζει πάλι το αίμα σου να πιει. Ο Σούντζος κι ο Μουρούζης, Πετράκης, Καραβής, Γκίκας και Μαυρογέννης, Καφρέτης είναι αηδής. Αντροί καπετάνοι, παπάδες, λαϊκοί, σκοτώθηκαν κι αγάδες με άδικο σπαθί. Για μέτρη Γαλλικόσοι και Τούρκοι και Ρωμοί, ζωή και πλούτον πάνω χωρίς καμιά φορμή. Ελάτε με έναν ζήλο σε τούτον τον καιρό, να κάνουμε τον όρκον επάνω στον σταυρό. Συμβούλους προκομμένους με πατριωτισμό, να βάλουμε πισόλα να δίδουν ορισμό. Την όμηνα ο πρώτος και μόνος οδηγός, και της πατρίδος ένας να γίνει αρχηγός. Γιατί η αναρχία που μοιάζει την σκλαβιά, να ζούμε σαν θηρία την πιο σκληρή φωτιά. Και τότε με τα χέρια ψηλά στον ουρανό, ας πούμε απ' την καρδιά μας σε τούτα στον Θεό. Ο βασιλεύ του κόσμου ορκιζομέσαι, στη γνώμη των τυράννων να μην ελθώ ποτέ. Μήτε να τους δουλέψω, μήτε να πλανηθώ, εις τα δαξίματά τους για να παραδοθώ. Ενώ ζω στον κόσμο ο μόνος μου σκοπός, για να τους αφανίσω και να είναι σταθερός. Πιστός στην πατρίδα συντρίβω των ζυγών, απόριστος για να είμαι υπό των στρατηγών. Για μάρα από τον όρκο να στράψει ο ουρανός, και να με κατακάψει να γίνω σαν καπνός. Σαν Ανατολή και Δύση και Νότον και Βορειά, για την πατρίδα όλη να έχουμε μια καρδιά. Στην πίστη του καθένας ελεύθερος να ζει, στην δόξα του πολέμου να τρέξουμε μαζί. Κουλάρι, Καρβαλίτες, Αρμένοι και Ρωμοί, Αράπηδες και άσπροι με μια κοινή ορμή. Για την ελευθερία να ζώσουμε σπαθί, πως ήμασταν δριωμένοι παντού να ξακουστεί. Όσα την τυραννία πήγαν στην ξενιτιά, στον τόπο του καθένας θα έλθει τώρα πια. Και όσοι του πολέμου την τέχνη να γλυκούν, εδώ ας τρέξουν όλοι τυράννους να νικούν. Οι Ρουμενοί τους κράζει να βάλες ανοιχτές, τους δίνει πιο και τόπο, αξίες και ποινές. Ως το φύγει άλλος σε ξένους βασιλείς, έλα να γίνεις φίλος δικής σου της φυλής. Κάνε για την πατρίδα κανένας να χαθεί, ή να κρεμάσει φούντα για ξένον στο σπαθί. Και όσοι πρόσφυγοι
μια ψυχή. Αν κρίμα και δόνες ορμήσετε για μια και αίμα των τυράννων ρουφήστε σαν φεριά. Του Σάββα και του Λάβου αδέρφια χριστιανοί, με τ' άρματα στο χέρι καθένα σας φανεί. Το αίμα σας βράσει με δίκαιων θυμών, μικροί μεγάλοι ομώστε τυράννου των χαμών. Λεβέντες αδειωμένοι μαύρο θαλασσινοί, ο βάρβαρος ως πότε πέρα σας τυραννεί. Μην καρτερείτε πλέον ανήκει λασί, χωρείτε στον πογάζι με μας κι εσείς μαζί. Δελφίδια της θαλάσσης, αστέρια των νησιών, σαν άστρα πυρκηθείτε, χτυπάτε των εχθρών. Της Κρήτης και της Λίδρας θαλάσσινα πουλιά, καιρός της πατρίδος να ακούστε τη λαγιά. Κι όσοι είστε στην αρμάδα σαν άξια παιδιά, οι νόμοι σας προστάζουν να βάλετε φωτιά. Με μας κι εσείς Μαλτέζοι γεννείτε ένα κορμί, κατά της τυραννίας ρηχτείτε με ορμή. Σας κράζει η Ελλάδα, σας θέλει, σας πονεί, ζητά τη συνδρομή σας με μήτρικη φωνή. Της Στέκης, Πασβαζόγλου, το Σόβιετ στρατικός, στην Άξου, στο Βαλκάνι, φόλες ξαναητός, τους μπουφούς και πολλά, τους καθόλου μην ψηφάς, με κοραγιά ενός σου αν θέλεις να νικάς. Σιλίστρα και Μπραήλα, Ισμαήλι και Κιλή, Μπερμπέρι και Χωρίνη, εσένα προσκαλεί. Στρατεύματα σου στείλετε εκεί να προσκυνούν, γιατί στην τυραννία να ζήσουν δεν μπορούν. Του τσίπια μην κοιμάσαι, σηκώσουμε ορμή, τον πλούσια να μοιάζεις, έχεις την αφορμή. Και εσύ που στο παλεύει ελεύθερα φρονείς, πασιά καιρό μη κάνεις, τον κάμπο να φανείς. Με τα στρατεύματα σου ευθύς να σηκωθείς, στις πόλεις τα φερμάνια ποτέ να μην δοθείς. Του μισηγιού ασλάνια για πρώτη σας δουλειά, δικών σας έναν τέι κάμετε βασιλιά. Χαράντσι της Αιγύπτου στην πόλη ας μη φανεί, για να ψωθείς ο λύκος όπου σας τυραννεί. Με μια καρδία όλοι, μια γνώμη, μια ψυχή, χτυπάτε του τυράννου τη ρίζα να χαθεί. Να ανάψουμε μια φλόγα σε όλη την Τουρκιά, αχ να τρέξει από την Πόσνα και ως την Αρακιά. Ψηλά στα βαϊράκια σηκώστε των σταυρών και σαν αστροπελέγα χτυπάτε των εχθρών. Ποτέ μη στοχαστείτε πως είναι δυνατός, καρδιόχτυπα και τρέλει σαν το λαό κι αυτός. 300 μίτσια βρίσκονται στον έκταμαν καηδί, πως δεν μπορεί με το πια μπροστά τους να εκδεί. Λοιπόν γιατί αργείτε τις τέτοιες δεν νεκροί, ξυπνήσετε μην είστε μεγάλοι και εχθροί. Όσοι προβατόρες μας ορμούσαν σαν παιδιά, για την ελευθερία μπήκουσαν στη φωτιά. Έτσι κι εμείς αδέρφια να αρπάξουμε για μια, βάρβαρα και να πούμε να την πικρή σκλαβιά. Να σφάξουμε τους γλυκούς, τους τόνους συμπορφαστού, και χριστιανούς και Τούρκους, πειράτους τυράννου, σφαιρικιάς και του πελάτου, να λάμψει ο σταυρός και στην δικαιοσύνη να σκύψει ο εχθρός. Ο κόσμος να γλιτώσει απ' αυτή την πληγή και ελεύθεροι να ζούμε να τέτοια η στιγμή. Και ελεύθεροι να ζούμε. Κατόπιν εντολής του Σουλτάνου, οι κρατούμενοι θανατώθηκαν στο Βελιγράδι με στραγγαλισμό στις 24 Ιουνίου 1798. Τα πτώματά τους πετάχτηκαν στο ποτάμι, για να μην βρεθούν από τους χριστιανούς και ενταφιαστούν. Εκτός από τον 40χρονο Ρίγα Βελεστήλη,
παραδόθηκαν στους Τούρκους και μοιράστηκαν έτσι τον θάνατο και την αθανασία άλλοι 7 Έλληνες. Ο Ευστράτιος Αργέντης, ετών 31, μεγαλέμπορος από Τυχείο. Ο Δημήτριος Νικολίδης, 32 ετών, διδάκτορ της ιατρικής από τα Γιάννηνα. Ο Παναγιώτης Εμμανουήλ, 22 ετών, λογιστής από την Καστοριά. Ο Ιωάννης Εμμανουήλ, αδελφός του Παναγιώτη, 24 ετών, σπουδαστής της ιατρικής. Ο Αντώνιος Κορονιός, 27 ετών, έμπορος από Τυχείο. Ο Θεοχάρης Γεωργίου Τορούντζιας, 22 ετών, έμπορος από τη Σιάτιστα της Μακεδονίας. Και ο Ιωάννης Καραντζάς, 31 ετών, λόγιος, από την Λευκοσία της Κύπρου.